Κυρία Μπούζα. Παρά τα αυτά, κύριε Πρόεδρε, θα κάνω μία εισαγωγή. Θέλω να σας καταθέσω με απόλυτη ειλικρίνεια ότι ασχολούμαι πολλά χρόνια με την αυτοδιοίκηση και ως αντιπολίτευση παλαιότερα και για 9 χρόνια ως πλειοψηφία. Για πρώτη φορά δέχομαι ως Περιφερειακή Σύμβουλος μία τόσο προσβλητική εισήγηση. Μία εισήγηση η οποία δεν προβλημάτισε αυτόν που είχε την ευθύνη να την κάνει, τέλος πάντων, να πει μήπως θα πρέπει να κάνω μία μικρή ελάχιστη αναφορά, ποιες είναι οι εκθέσεις που δεν έγιναν, τι έχει γίνει αυτό το πρόγραμμα του 1.200.000, αν έχουμε κάνει κάποιες δράσεις, τέλος πάντων, οι οποίες πρέπει να τις μάθουν και οι Περιφερειακοί Σύμβουλοι, και τι είναι αυτό που αυτή τη στιγμή σκεφτόμαστε να κάνουμε. Μία εισήγηση προσβλητική που δείχνει τον αυταρχισμό με τον οποίο λειτουργεί η Περιφερειακή Αρχή, τουλάχιστον στο θέμα της τουριστικής προβολής. Την ίδια χρονική στιγμή που βλέπουμε στο διάβγεια αποφάσεις για χρήματα που δίνονται και που κανείς δεν ξέρει, και όχι μόνο εμείς δεν ξέρουμε, είμαι σίγουρη ότι δεν ξέρουν ούτε οι σύμβουλοι της πλειοψηφίας, την ίδια χρονική στιγμή που επισκέπτονται την περιφέρεια κάποιες εταιρείες και λένε είμαστε εδώ για να κάνουμε αυτή τη δράση, είμαστε εδώ για να κάνουμε την άλλη τη δράση. Ο κύριος Δούσης, δεν ξέρω πώς λέγεται, ο κύριος ο οποίος θα κάνει προβολή στο κανάλι που είναι και σε ένα άλλο κανάλι και όλα αυτά, είναι όλα εγκρυπτό. Έχω επικοινωνήσει και με τους συναδέλφους που είναι στην περιβόητη Επιτροπή Τουρισμού, που επειδή εμείς ξέραμε ότι αυτή η επιτροπή θα ήταν σίγουρα μια επιτροπή φιάσκο, ουδέποτε είναι γνώστες των δράσεων που γίνονται. Ακούσαμε πολλά. Είδαμε πολλά. Βλέπουμε τις άλλες περιφέρειες της χώρας να τρέχουν, να μπαίνουν στενές εποχές. Παρακολουθούμε περιφερειακά συμβούλια ανά την Ελλάδα, όπου ήδη έχουν παρουσιαστεί ο στρατηγικός σχεδιασμός του 2021, σε μια digital εποχή. Αφήσαμε έτοιμο σχεδόν το DMS. Δεν ξέρουμε τίποτα. Επί 1,5 χρόνο φτιάχνεται ένα site δήθεν πρωτοποριακό. Πήραμε την πρωτοβουλία και διορθώσατε ευτυχώς με παρέμβαση του κυρίου Περιφερειάρχη αυτό το Πελοπόννησος με τα έστα φασιστικά. Μόνο αυτό είδαμε μέχρι τώρα. Θέλουμε πραγματικά στον τουρισμό η περιφέρεια Πελοποννήσου να τρέξει. Να τρέξει μπροστά. Ιδιαίτερα με τις νέες συνθήκες. Ένα χρόνο μετά δεν είχε κάποιος την ευαισθησία να μας πει από το 1.200 τι έγινε, τι ακυρώθηκε, τι πρόκειται να γίνει τώρα. Βρίσκουμε ανακοινώσεις εφημερίδες με διαφημίσεις που άλλες πληρώνονται από το 1.200, άλλες πληρώνονται από το Περιφερειακό Ταμείο. Δεν ξέρουμε τι γίνεται με το θέμα του Πελοπόννησος και την προγραμματική. Δεν ξέρουμε τι γίνεται με τις αεροπορικές εταιρείες και το διαγωνισμό που είχαμε αφήσει. Δεν ξέρουμε τίποτα. Σταματήστε αυτή τη λογική σε σχέση με την τουριστική προβολή. Βγείτε μπροστά με εξωστρέφεια, ενημερώστε για το τι γίνεται, γιατί μπορεί να έχουμε να καταθέσουμε κάποιες προτάσεις. Μπορεί να θέλουμε να συμβάλλουμε. Αυτό που συμβαίνει είναι προσβλητικό, είναι πρωτοφανές και πραγματικά αυτή την εισήγηση όχι απλά την καταψηφίζουμε, αλλά δεν θέλουμε να ξαναδούμε αυτή την προσβολή απέναντι στο σώμα. Δεν παρεμβήκαμε 1,5 χρόνο μετά. Δεν είπαμε τίποτα. Δεν θελήσαμε να δημιουργήσουμε πρόβλημα στον τρόπο που η Περιφερειακή Αρχή θα ήθελε να κάνει προβολή. Αλλά απέναντι στο απόλυτο τίποτα, απέναντι στη μηδενική ενημέρωσή μας, τη στιγμή που η Κεντρική Μακεδονία, η Θεσσαλία, η Κρήτη, ακόμα και η Δυτική Ελλάδα, και η Στερεά, αλλά και η Δυτική, η οποία ήταν πολύ πίσω από την Πελοπόννησο, βλέπουμε να τρέχει, να κάνει διαδικτυακά, να συμμετέχει σε εκθέσεις. Ήταν η Περιφέρεια Πελοποννήσου στην μεγαλύτερη διεθνής έκθεση που έγινε πριν λίγες μέρες στο Λονδίνο, που έγινε διαδικτυακά. Ήταν.
Ποιος το ξέρει, ποιος ενημερώθηκε, πώς πήγαμε. Είναι πρωτόγνωρο για μένα, δεν το έχω ξαναδεί ποτέ. Επαναλαμβάνω, έχω κάνει 8 χρόνια αντιπολίτευση ως νομαρχιακή σύμβουλος της Μεσσηνίας και παρότι και εκεί ήταν έντονη η αντιπαράθεσή μας, είχαμε ενημέρωση από την πλευρά της πλειοψηφίας της παράταξης του κυρίου Δράκου. Αυτό είναι πρωτοφανές. Εάν, κύριε Πρόεδρε, εμείνετε στην εισήγηση αυτή που δεν λέει τίποτα και θέλετε να πάρετε θετική ψήφο, δεν θα το ψηφίσουμε. Εάν όμως αναβληθεί το θέμα, προκειμένου να γίνει μια συζήτηση και να μπορέσουμε να έχουμε ενημέρωση, τότε θα θεωρήσουμε πολύ θετική εκ μέρους σας αυτή την πρωτοβουλία. Ο κύριος